Γιατί πιστεύω ότι η Ισπανική Αυτοκρατορία είναι ανώτερη της Βρετανικής Αυτοκρατορίας? Γιατί οι Ισπανοί όπου πήγανε αναμειχθήκανε με τους λαούς εκεί πέρα. Ήταν όμορφοι, άντρες μεσογειακοί, με έντονη τρίχα, με έντονο μαλλί, ήταν αυτό που λέμε στα αγγλικά handsome άντρες, δυνατοί, ναύτες, κάνανε σεξ εκεί πέρα με τις αυτόχθονες και περάσανε ωραία γονίδια. Περάσανε ωραία γονίδια. Αυτό που λέμε η Λατίνα, η σεξ Λατίνα σήμερα είναι στην ουσία ποσοστό από ισπανικό αίμα, έτσι, από ισπανικό σπέρμα στην ουσία. Και γενικότερα όλοι αυτοί οι αυτόχθονες, αυτά τα πρέπει να μας βλέπουν σαν θεούς, γιατί έχουμε καλύτερα γονίδια από αυτούς, έτσι. Αυτό πιστεύω. Τώρα η νέα τάξη πραγμάτων σου λέει πρέπει να είσαι, ξέρω εγώ, να είσαι μετριόφερο, να είσαι, ότι ξέρεις, δεν αξίζεις τίποτα, μόνο πόσα λεφτά βγάζεις. Αυτό το πράγμα είναι ένα τάξη πραγμάτων, αυτό το πράγμα είναι αυτό που λέμε πολιτική ορθότητα, έτσι. Νομίζω ότι έχουμε τα καλύτερα γονίδια και να πάνε να γαμηθούν όσοι πιστεύουν ότι είμαστε μετριόφρονες, γιατί όλοι αυτοί που τα λένε αυτά κοιτάνε τα λεφτά. Έτσι, δεν κοιτάνε τα λεφτά, δεν κοιτάνε τις ιδέες. Εγώ κοιτάω τις ιδέες. Η ιδέα είναι το αίμα και το σπέρμα. Να αναμειγνύεσαι, να γαμάς, ξέρω εγώ, να είσαι εσύ. Να είσαι φιλόσοφος, να είσαι δημιουργικός, να γαμάς. Οι Ισπανοί αυτό κάνανε. Γαμίσανε τις γυναίκες που κατακτήσανε. Ήταν γαμιάδες οι Ισπανοί. Και αυτό κάνανε όμορφες Λατίνες. Οι Άγγλοι δεν κάνανε τίποτα. Αν κατακτήσαν τόσα μέρη δεν γαμίσανε. Δεν κάνανε τίποτα. Είχαν άλλα προβλήματα. Είχαν να ακούνε, να τρώνε την παντόφλα της φεμινίστριας Αγγλίδας σουφράζ. Αυτό είχαν. Που έλεγε μόνο λεφτά. Ισπανοί for the win. Ταυρομαχίες. Πάμε.